Αυξημένη καταγράφεται τις τελευταίες ημέρες η προσέλευση στο Κέντρο Υγείας Ιωαννίνων μετά από μια μακρά περίοδο που επηρεάστηκε πολύ λόγω των περιοριστικών μέτρων. Σύμφωνα με τους πρώτους υπολογισμούς, εκτιμάται πως η κίνηση το πρώτο 15ήμερο του Ιουνίου είναι περίπου στο 70% της αντίστοιχης περίοδου το 2019. Κάτι που δείχνει, εκτός των άλλων, και την ενίσχυση της εμπιστοσύνης των πολιτών στην πρωτοβάθμια υπηρεσία υγείας. Σε κάθε περίπτωση όμως η επιστροφή στην κανονική λειτουργία γίνεται με την τήρηση αυστηρών κανόνων, όπως ανέφερε ο Διευθυντής του Κέντρου Υγείας Κώστας Φώτος, με τους πολίτες να υποχρεούνται να κλείσουν ραντεβού για να προσέλθουν, ενώ η είσοδος στο κτίριο επιτρέπεται μόνο με τη χρήση μάσκας προστασίας. Ευτυχώς όχι μόνο στο Κέντρο Υγείας και στην περιοχή των Ιωαννίων και στην Ηπείρου δώσαμε εξετάσεις και περάσαμε με πολύ καλό βαθμό. Θα το δείχνουν και τα στατιστικά στοιχεία. Εμείς κατά τη διάρκεια της πανδημίας δεν είχαμε σταματήσει και τα τακτικά ραντεβού, είχαμε δώσει προτεραιότητα στα έκτακτα. Τώρα μετά το σταμάτημα του lockdown είναι μεγαλύτερη προσέλευση του κοινού, γιατί πριν δεν ερχόταν τόσο πολύ ο κόσμος. Τα μέτρα προφύλαξης, αυτά που πρέπει να παίρνουμε, είναι θεσμοθετημένα από τον ΕΟΔΗ και τηρούνται απαρέκκλητα. Προσπαθούμε να μην υπάρχει συνωστισμός, να προσέρχεται ο κόσμος στην καθαρισμένη ώρα με τα μέσα ατομικής προστασίας, ενημέρωση στην ελεγχόμενη είσοδο, έτσι ώστε να αποφύγουμε να εκθέσουμε τις ευπαθείς κύριε ομάδες σε ένα πιθανό έκθεση σε λοιμωγόνο παράγοντα και προφανώς να προστατευτεί και το υγειονομικό προσωπικό και της μονάδας μας, αλλά και γενικότερα η περιοχή μας. Η Άννα Γρίβα, πρόεδρος των γιατρών στα κέντρα υγείας της Ηπείρου, στάθηκε περισσότερο στην ανάγκη να εμπεδωθεί και στην Ελλάδα ο χαρακτήρας και η σημασία του ρόλου της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Η οποία, από ό,τι φαίνεται και όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά και στην Αμερική και παντού, έχει τον πρώτο ρόλο για το θέμα της λειτουργίας της δημόσιας υγείας. Θα πρέπει λίγο και στη χώρα μας, και εμείς οι ίδιοι, και οι γιατροί, αλλά και οι πολίτες, πραγματικά να συνειδητοποιήσουμε το ρόλο που παίζει η πρόληψη και η οποία μπορεί να γίνει και πρέπει να γίνει μόνο στην πρωτοβάθμια. Τα νοσοκομεία είναι για κάτι πιο σοβαρό, δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια, βαθμίδα υγείας. Αλλά ο κόσμος, εντάξει, έχει συνηθίσει τόσα χρόνια σε αυτή την νοοτροπία. Ελπίζουμε και με τη βοήθειά μας και με τη βοήθεια της πολιτείας φυσικά να σπάσει αυτή την κατάσταση και να συνειδητοποιήσει πραγματικά ο κόσμος τι προσφέρεται στα κέντρα υγείας. Η κυρία Γρίβα ρωτήθηκε και για την πιο ισχυρή παρακαταθήκη της πανδημίας, αλλά και για τους λόγους για τους οποίους παρατηρήθηκε τόσο μεγάλη πτώση στην προσέλευση και τη διακομιδή ασθενών από έκτακτα περιστατικά στις δομές υγείας. Ίσως ο κόσμος έχει, τουλάχιστον στην Ήπειρο, είναι πιο εύκολη η πρόσβαση στα νοσοκομεία από τις άλλες πόλεις και πραγματικά εμπιστεύεται σε εισαγωγικά και πηγαίνει ακόμα και για απλά περιστατικά στο νοσοκομείο. Αυτός πιστεύω ότι είναι ένας από τους λόγους που πραγματικά ήταν αυτή η προσέλευση και όχι η μεγάλη προσέλευση που είναι εκτός κορονοϊού. Και αυτός είναι πραγματικά ένας παράγοντας που θα πρέπει να τη διερευνήσουν και οι συνάδελφοι νοσοκομιακοί και να γίνει μια αξιολόγηση το τι πρέπει να φτάνει στα νοσοκομεία και το τι να εξετάζεται εκεί ή όχι. Τα θετικά είναι ότι πιστεύω ότι ο Έλληνας εισαγωγικά κατάλαβε αρκετά πράγματα και είδε, ίσως όχι στο μέγιστο βαθμό που θα θέλαμε, τι σημαίνει ο κίνδυνος πραγματικά για την υγεία του, τι σημαίνει η πανδημία και το τι θα πρέπει να κάνει. Στο Κέντρο Υγείας Ιωαννίνων στο μεταξύ, στο εξής θα γίνονται τα τεστ αντισωμάτων στο υγειονομικό προσωπικό όλων των δομών πρωτοβάθμιας υγείας. Για το υγειονομικό προσωπικό των νοσοκομείων της Ηπείρου, τα τεστ θα γίνονται από το τμήμα αιμοδοσίας του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Επίσης, από την 5η ξεκινούν και πάλι τη λειτουργία τους οι επιτροπές των κέντρων πιστοποίησης αναπηρίας σε χώρους που παραχωρεί το Κέντρο Υγείας. Ο κύριος Φώτος τέλος εξέφρασε την ικανοποίησή του για την απόφαση του διοικητή της 6ης Υγειονομικής Περιφέρειας Ιωάννη Καρβέλη να εγκρίνει τη σκοπιμότητα προμήθειας ενός σύγχρονου ψηφιακού μαστογράφου για τα Γιάννενα, ο οποίος θα εγκατασταθεί στο Κέντρο Υγείας. Το ένα θέμα είναι ότι η διοίκηση έκρινε την αναγκαιότητα να υπάρχει μηχάνημα. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι η διοίκηση επέλεξε να είναι καινούριο μηχάνημα τελευταίας τεχνολογίας. Και το τρίτο, το οποίο αφορά εμάς, επέλεξε να το τοποθετήσει στο Κέντρο Υγείας.
έχοντας διαπιστωμένη την εμπειρία τη δικιά μας, όπως επίσης και τη δουλειά τα προηγούμενα χρόνια, γιατί το κέντρο υγείας έβγαζε περίπου 1.400 μαστογραφίες σε ετήσια βάση. Πλην το νοσοκομείο ουσιαστικά. Είναι μια προσπάθεια του Υπουργείου Υγείας και του ΙΟΔΗ, έτσι ώστε οι υγειονομικοί να κάνουν έλεγχο αντισωμάτων. Όσο αφορά εμάς, το Κέντρο Υγείας Ιωαννίνων, επειδή διαθέτει εργαστήριο που είναι ένα από τα δύο κέντρα αναφοράς της 6ης ΥΠΕ, το άλλο είναι στην Πάτρα, θα διενεργήσει τον έλεγχο αντισωμάτων στο υγειονομικό προσωπικό στις δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που υπάρχουν στην πόλη μας. Δηλαδή, κέντρα υγείας, τόμοι και το δικό μας κέντρο υγείας.